Το προηγούμενο χρονικό διάστημα, αντιπροσωπεία της περιφέρειας Κρήτης, επικεφαλής αντιπεριφερειάρχης Ρεθύμνου, κυρία Λιονή, βρέθηκε στην Ουτρέχτη, συνομίλησε με φορείς της περιοχής, τουριστικούς φορείς, και μάλιστα έχουμε και μία εκτίμηση. Έχουμε και μία εκτίμηση, Θεοδώρα, την έχουμε να τη δείξουμε την εκτίμηση. Εκτίμηση αναφορικά με την αύξηση της κίνησης και του τουριστικού ρεύματος από την πλευρά της Ολλανδίας για το 2023, που αναμένεται να αγγίξει σε ποσοστό το 25%. Μία αγορά που και οι τέσσερις περιφερειακές ενότητες της Κρήτης την έχουν ανάγκη. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Λιονή, πάμε στην αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνου, να την καλησπερίσω και να την ευχαριστήσω θερμά. Τι κάνετε, πώς είστε, καλή χρονιά με την ευκαιρία. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους και στους εορτάζονται σήμερα, στους θανάσιδες, στους αθανασίες. Λοιπόν, εμείς βλέπουμε το μεταξύ και φωτογραφικό υλικό στο πλαίσιο της έκθεσης στην Ουτρέχτη. Επικεφαλής ήσασταν εσείς με τον κύριο Κότσογλου, βέβαια, τον θεματικό αντιπεριφερειάρχη. Αναφορικά με τον απόϊχο των συναντήσεων και των συζητήσεων, τι προκύπτει? Η έκθεση αυτή, καταρχάς η περιφέρεια Κρήτης έχει ένα μεγάλο πρόγραμμα εκθέσεων, κυρίως στην Ευρώπη, αλλά και σε άλλα μέρη του κόσμου. Στην Ευρώπη όμως, που είναι οι πιο καλοί μας επισκέπτες, εάν θέλετε, είναι πάνω από 23-25 εκθέσεις. Έχει ξεκινήσει το πρόγραμμα εδώ και αρκετό καιρό. Τις προηγούμενες μέρες ήμασταν στην έκθεση Ολλανδία, στην Ουτρέχτη. Είναι μια έκθεση κοινού. Διήρκεσε αρκετές μέρες, 5-6 μέρες. Αρκεί να σας πω ότι ξεπεράσαν τις 65 με 70 χιλιάδες οι επισκέπτες στην έκθεση. Αυτό που είδαμε πραγματικά δεν το πιστεύαμε και εμείς στα μάτια μας, διότι επειδή η έκθεση, ο εκθεσιακός χώρος ήταν κοντά στο σταθμό των τρένων, κάθε πρωί 9.30 ώρα βλέπαμε μια ανθρώπινη γραμμή να ξεκινάει από τα τρένα και να καταλήγει στον εκθεσιακό χώρο με ένα αρκετά υψηλή τιμή του εισιτηρίου, 16 ευρώ για το άτομο. Ερχόντουσαν οικογένειες ολόκληρες. Είχαμε πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα και στο περίπτερο της Ελλάδας του ΕΟΤ, δηλαδή ειδικότερα όμως στο περίπτερο της Κρήτης. Κάναμε ο κύριος Κότσογλου μια πολύ ωραία παρουσίαση του νησιού μας για διακοπές και επισκέψεις 12 μήνες το χρόνο. Οι άνθρωποι, οι Ολλανδοί, αγαπούν πάρα πολύ την Κρήτη. Είχαν ενδιαφέρον για τους 4 νομούς, για το Βορρά και το Νότο. Και υπήρχαν καταρχάς, ήταν εκεί στην έκθεση μαζί μας και αρκετοί παράγοντες του τουρισμού της Κρήτης. Ήταν ο πρόεδρος ξενοδόχων του Ρεθύμνου, ο κύριος Τσακαλάκης. Ο Χαλκιαδάκης, ο κύριος Νίκος Χαλκιαδάκης. Ξενοδόχων του Ηρακλείου, ο κύριος Χαλκιαδάκης. Και άλλοι πολλοί παράγοντες του τουρισμού, τουριστικοί πράκτορες. Πολλοί από την Κρήτη. Αναφορικά με την εκτίμηση για αυτό το 25% υπάρχει αισιοδοξία, υπάρχει βάση? Ήταν με τους ανθρώπους εκεί του τουρισμού που συζητήσαμε και με πράκτορες τουρισμού, Ολλανδούς και τα λοιπά, ότι θα έχουμε αύξηση, αν όλα πάνε καλά και δεν συμβεί κάτι ομιγέννητο, από 20 μέχρι 25 και 26% μας λέγανε οι Ολλανδοί ότι θα έχουμε αύξηση σε σχέση με πέρυσι. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Λιονή, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και το επόμενο χρονικό διάστημα. Υπάρχει μια αισιοδοξία, είναι καλό το κλίμα, κρατάμε την εκτίμηση και μια αγορά, όπως είπατε και εσείς, που όντως η Κρήτη την έχει ανάγκη μαζί με τη Σκανδιναβική. Να σας ευχαριστήσω πολύ.